στα κύματα θα χτίσω το παλάτι μου. Θα βάλω πόρτες μ' αλυσίδες και παγόνια και μες στη θάλασσα θα ρίξω το κρεβάτι μου, γιατί οι έρωτες μου φάγανε τα χρόνια να κοιμηθώ στο πάτωμα, να κλείσω και τα μάτια, γιατί υπάρχουν για το που γίνονται ματιά. Καλά δεν πάμε από εδώ, Θερεκουμπάρε. Ίσα κάτω. Πού είναι το σπίτι που δουλεύεις τώρα? Να το. Και πώς το λένε το αφεντικό σου πατριώτη? Το λένε Χαρίτο. Λοιπόν, να ξέρεις ότι ούτε που το έχω το όνομά του ακουστά, ούτε τη φάτσα του ειδωμένη. Αυτός δεν είναι που έχει μια σπιτωμένη. Μια τραγουδίστρα μαυρομάτα, που στο συνάφι της τη λένε Σερενάτα. Μια παστρικιά, μια μπουζουξού, κάποιον αρτίστα, μια που το παίζει δίβα σε δεύτερο κλασάτι, πίστα σε ένα σκυλάδικο λαϊκό στην παραλία του Αλήμου. Πραγματικά. Μπα, τι μου λες μωρέ παιδί μου? Να πεις πως είχε κάποια χρόνια παντρεμένος, ήταν πλέον από το γάμο μπαϊκλισμένος. Περάσαν 5 μήνες που μόλις στεφάνι. 5 ακριβώς. Με εκπλήσεις κι άλλοι. Και ούτε παντρεύτηκε καμιά βλογιοκομμένη, πατάρα, λίνορη, κουτσίκα, κοσκημένη, καμπούρα, μπουρλο, γιταρόλα, σπριγιάρα, σούπαλη, χασίκα, μηνοκόλλες, τραβοκάνε, κοντρέλα. Τι λες, κορίτσι τρέλα. Ούτε το ξέρω τι μορφή της. Να πεις την πήρε μοναχά με το βρακί της. Και σπίτια πήρε, και πλεούμενα και κτάσεις. Μίλα στους τρακομακεδόνες να τα χάσεις με πλήθος σπάνια εργατέχνης και εικονίσματα και μετρητά σε σκληρά ξενονομίσματα. Άφησε πια τις πορσελάνες στα σερβίσια. Μα σου μιλάω περί βρίκας. Με ουρά. Γιατί όμως ο γάμος δεν φτουρά? Να αφήσει ο γαμπρός τίποτα βίτσια. Ούτε μουρόφαγος πως είναι εσύ, ούτε και για αυσικιά που μοιάζει. Ούτε σε γκέιμπαρ συχνάζει. Ούτε η κυρά σου δείχνει να έχει αντροδιώκτη. Ούτε από τις καλωρίες είχε αυτή τίποτε να αιτιώκτη. Γιατί είχε μια κάπως αλλιώτικη εμπειρία. Ούτε να το συζητάς, είναι κυρία. Τι να συμβαίνει και πιο κάτω και το σπίτι και κυρά παρατημένη και από ό,τι ακούω τη Σερενάτα ερωμένη. Αλήθεια τι? Τι με ρωτάς βρε κολτσίδα, τα παιδικά σου ούτε τα ξέρω ούτε τα είδα. Και στα εσφράχτη σοκολιά σου κύριε, μην με βάζεις μέσα. Εγώ δεν νοιάζομαι για ξένα Ιντερέσα. Και ούτε που θα έξερα τους έχει κάνει η μάνα. Άμα δεν μου τρώγε στα πια, γλωσσοκοπάνα, όλη λόγα, αμετρέπει, αρχιφουτσόκολη, παρλατίβα. Και αυτά είναι που έχουν οι άνθρωποι τα πολλά προβλήματά τους. Έτσι τους βγάζεις και στη χώρα τα πλητά τους. Γιατί εγώ θα ρίξω πως είμαι στους μαγείρους μια φίρμα, μονάχα για τις νοστιμιές μου και τα αγνά μου υλικά, είτε επειδή κάνω λαπτικό με το σύρμα όλα τα κατσαρολικά. Κυρίως διότι αποφεύγω το κουσκούς. Όπως τα ακούς. Ρώτησα εγώ πως έχει αρχίσει τούτες εργολαβίες αυτός ο παλιομασκάρας αφεντικός σου. Μη μου λες δικαιολογίες. Λες και σε πίεσα με τόσο όρι να μιλήσεις. Γιατί νόστα μου λες. Πριν 5 μήνες, ο αφέντης μου Χαρίτος του Μινά, επώνυμο Βλαχαδερός, γνώρισε κάποια Αγγελική. Χαϊδευτικά τη λένε και μας έπεσε ξερός. Της λέει: έχω σκοπόν για σας, μικρή μου, σοβαρόν. Και συμφωνούσεις της μητέρας της Κατρίνας, την επέρνει με στεφάνι κάθε ημερών. Την επομένη, ο Χαρίτος πάει ταξίδι σ' άλλα μέρη τροπικά για εισαγωγές του μαγαζιού Βλαχαδερός, εδόδημα απικιακά. Αυτά πριν μήνες. Μα προχθές
αυτή στη μεσημβρία που αντάρα της κυράς μου το δωμάτιο και καλείται η μανή ελευθερία. Ρώτησε κρύφου καταστάσεως και πριν τα προπαστούνια. Την κλειδαρότρυπη αυτό. Ντροπή. Και τι να δω. Μωρό μέσα σε πουλί. Εχθές γερνάει το αφεντικό και μόλις βγαίνει από το Airbus. Του λέω ευθύς εορταστικά πως μόλις έγινε μπαμπάς. Το νέο τον ψαφιάζει. Τους μήνες λογαριάζει, το χρώμα του αλλάζει, η άθλια με άλλον το είχανε φωνάσει. Και ύστερα χυμάτο σπίτι να ερευνήσει σαν ελεγχθής της υπεδά. Όμως το βρέφος το έχει ήδη εγγελική εξαφανίσει. Ψάχνει από εδώ. Ψάχνει από εκεί. Χώνεται κάτω από το τραπέζι. Τόσο δεν βρίσκει το παιδί, τόσο εμένα εξεχέζει. Μέσα σε αυτό τον αχταρμά, μέσα στην τόση αναμπουβούλα, ματάρα και ανήλικη. Χαϊνευτικά την ελεπούλα. Γύρω στη μία τα μεσάνυχτα το σπίτι του αφήνει και τριγερνάει τα καπηλιά και πίνει αβέρτα dry martini. Με συντροφιά τη Σερενάτα, τη μετρέσα, που για να τον καλμάρει. Του λέει τραγούδια για γυναίκες τείχος πέσει. Αυτή, χερόπιλο, κι αντώνικα την άλλη. Και μένουν όλοι τους στο σπίτι του κυρίου Λουβαρόπουλου. Το σπίτι αυτό που πάω και σε. Λοιπόν, θα φτιάξω και κοτόπουλο. Ένα μοσχάρι. Όχι, κοτόπουλο θα Ένας φτιάξω. τράβος που έχει κέρατα κι ουρά. Ρεμάλι, κτίνος, ρεμπεσκές. Η πεθερά. Για πότε τα μάθει, για πότε έφτασε εδώ πέρα. Είναι online πεθερά. Κυρία Κατίνα, καλησπέρα. Εσύ εδώ, μωρέ. Πού βάζει και ο αφέντης ο παλιοκερατάς. Αυτό δεν έχει κι άδικο. Που ήρθες από το νησί με ένα ψαράδικο χωρίς βραγί και μας το παίζει κοσκοτάς. Τώρα παράτησε την κόρη μου για μια εξόρης και πρόλης. Μπακάλης, άμα γεννηθείς, τι θα πεθάνεις. Θα το πω. Ένας μεθύστακας, χαρτόμουτρο και πρόστιχος παλιάνθρωπος. Εσείς δεν λέγατε είναι έξοχος και ως χαρακτήριος άνθρωπος. Εσείς αργήσατε. Ποια είναι αυτή η Κατίνα? Είμαι η Κατίνα η Πότσαρη. Η χιλιοπενεμένη. Η Κάμπου Πετροπέρτικα της Διάκουρας στα Ιδόνια. Από της Βούρας στα βουνά, τα κλέφτικα λιμέρια. Όπου συν δυο δεν περπατούν, συν τρεις δεν κουβεντιάζουν. Της Δέσπος το στερνό παιδί, του Μήτρη θυγατέρα. Που είχε ναϊτού περπατησιά και του λαμπιούς βεντάτα. Που είχε κασέλες με φλουριά και πλουμιστά τσαφράζια. Που είχε ένα πέγα πέλια στην Αγιά. Που είχε ένα πέγα πέλια στην Αγιά. Τέρμα, τέρμα η μωρή, ο έρμος ο αφέντης αργιστάζει και πεινάει. Με το βρικιό της θυγατέρας μου αυτός ξενοπηδάει. Κι αυτή η ετέρα για κάθε μέρα 10 οβολούς ήταν εισπράξει. Και 2 φορές. Αν ο γαμπρός μου το μπορεί, 5 οβολούς κοστίζει η πράξη. Στο όργανο που έχουμε μη βρέξει και μη στάξει. Αν έχει βάλει μετρητή για να κοιτά πόσο θα κάψει. Πάρω πρώτα το κορίτσι μου από το χαραμοφάι και το όργανο του θα το δώσω εγώ στο χέρι να το φάει. Που να ψοφήσει του συγκρού και να είναι τι αυτή η πακλάνα. Στο γάμο που έλεγε με κλάμα, να με λες, Χαρίτο. Μάνα. Σου δώσω μια σφαλιά ανάστροφη. Μου φάει η κοινωνία. Θα ροβυθίζεται στο αέρευος κι αυτή οριστικά. Ας αντιδράσαμε λοιπόν δυναμικά κι ας περιμένει η θυγατέρα μου, θα πιάσω τη γωνία. Και εσύ, απ' έξω από την πόρτα σου να βάλεις πινακίδες, να ξέρει ο κόσμος που θα βρει. Αλάνες, πόρνες, παλακίδες.
βρούμε αμέσως κάποιον τρίτο και το δίκαιο που να βρω. Για ρίξε γύρω μια ματιά με τα μεγάλης προσοχής. Βλέπεις κανένα που να φαίνεται κοινής αποδοχής? Τι λες για εκείνη? Βρε μην τυχνείς. Είναι τα μάτια της κλειστά γιατί δεν μας βλέπει. Λοιπόν, αν είναι και διπλή, είναι ό,τι πρέπει. Ξύπνα κυρά. Τι είναι καλέ μου, πραξικόπημα, πολέμης το ίδιο. Όχι, μαλώνουμε Και εγώ εμείς. τι φταίω. Θέλουμε κάποιον σαν εσάς. Σαν δικαστή σωστά να κρίνει. Αν έχω δίκιο εγώ ή αυτός ο μη ψηλός. Α, μου την δίνει. Και εγώ σας λέω μη μαλώνετε συνέχεια σαν κοκόρι. Από τις δίκες βγάζουν μόνο οι δικηγόροι. Και όμως, η απόδοση του δικαίου την χάνει εκ των ρητών υποχρεώσεων μαντάμ των πολιτών. Και δέοντα πως ευκαιρίες δοθήσεις, να ασκείται. Αλίμονό μου τι κακό με περιμένει. Πέφτω σε ρί τώρα που η γλώσσα του με λύνει και με δένει. Όταν ακούς περί συμβόλαιο τιμής, την έχω μάγκα μου βαμμένη. Για το χατήρι σας θα κάνω τελικά το δικαστή. Υποσχεθείτε μου πως θα είναι η απόφαση μου σεβαστή. Ό,τι μας πείτε θα είναι ιερό. Άρχιστε εσείς που σας κοιτάτε τόση ώρα και φυρώ. Όρκο θα πάρω να παντώ με δίχως φόβο, δίχως πάθος. Έχω βαρβέρικο κυράστη στο ατάλου και στο βάθος. Χθες τα χαράματα, χώμα με την τζίμπλα στον αμάτι, κάνω να πω στο μαγάζι και τότε σκόνταξα σε κάτι, γυρίζω, σκύβω, τι να δω. Ακουμπισμένο στο σκαλί ένα πανέρι με μωρό. Του είχαν γύρω ένα σωρό κάτι κοσμήματα χρυσά. Όχι από τα πολύ. Γιατί τα δω λοιπόν μαλώνουμε. Αλλά διακόπτης δεν τελειώνουμε. Αυτό δεν ήταν διακοπή, ήταν παρέμβαση και μία. Σαφώς αντίθετη με την οικονομία. Άκου παρέμβαση, τι βρίσκει το Αχ, ρεμάλι. συνεχίστε, περιμένουν κι άλλοι, κι άλλοι. Και σαν τι λέγαμε λοιπόν να σας χαρώ. Α, ναι, μωρέ, για το μωρό. Πρωί με ένα μωρό. Μπορεί κανένας να τα χάσει. Ούτε καφέ μπορεί να πιει, μα ούτε και να κουβεντιάσει. Μόνος αρχίζω να μιλώ και χίλιες σκέψεις να ραδιάζω. Τι θα το κάνω το μωρό, εγώ να χέσω δεν αδειάζω. Για να τα πούμε και στα ίσα. Ένας μπελάς θα είναι για μέ. Μόνο φαΐ, ύπνος και τσίσα. Κι ύστερα έχει τόσα έξοδα. Πώς θα το μεγαλώσω, να πεις πως έχω υπουργείο να του δώσω. Και όπως τις μαύρες μου τις σκέψεις είχαν πλέον βυθιστεί, μπαίνει το μούτρο από εδώ να ξουριστεί. Γιατί μου κλαίγεσαι σαν να έχουν τα παπόρια σου πατάρι. Του τραϊστορώ λοιπόν χαρτί και καλαμάρι και πριν το λόγο μου καλά τελειώσω να σου ο φίλος που στα γόνατα μου πέφτει να μη σώσω. Και παρακάλια ματινά να μου φυλάει και το χέρι. Δώσ' μου τον ένα να χαρείς και εσύ τον μπόι σου μπαρμπέρι που δεν μπορεί να διαστρωθεί η γυναικούλα που ηλούσει. Δεν παρακάλεγες μωρέ, για φώταξε το να σ' ακούσει. Τέλος δεν άντεξα την κρίνια και γκαρίζω. Πάρ' το μπαστάρδι του το κύριε στο χαρίζω. Με ευχαριστήσει πια με δάκρυα στα μάτια. Μιλά ψέματα. Αλήθεια λες. Και πάει στα κομμάτια. Και έρχεται σήμερα ζητώντας μου στο χέρι ότι άλλο είχε το μωρό μες στο πανέρι. Όχι, φαντάσου η κυρά μου να τα βάλει και να μπερδεύεται το δουλειάς πως ήρθε πρώιμο καρναβάλι. Ποιος θα τα ακούσει όλα αυτά και δεν θα κακαρίζει, Τα έχουν αφήσει όλα σε μένα και εγώ είμαι εκείνος που ορίζει σε ποιον δίνω κάθε τι και τι κρατάω για τα μένα. Και σένα ορίζω να κρατάς μόνο μωράκια, αυτά βρεμένα. Αν ούτε τούτο το μπορείς ή δεν το θέλεις που να γόρει, φέρε το πίσω. Μη μου πεις πως το έχω δώσει με το ζόρι, άμα το θες. Αυτά λοιπόν είχα να πω. Τελεία και παύλα. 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 Ομοιοκαταληξία με το παύλα, ναύλα, τάβλα, τα τάβλα. Όχι αυτό. Φαύλα, τα όσα λες. Μην προσπαθείς να δημιουργήσεις εντυπώσεις. Τι θα σ' αφήσω εγώ ψηλέ να με ρουπώσεις. Ομολογώ ότι με τύλθα ηγεσία για να πετύχω τούτη την υιοθεσία. Όμως αυτά που στο πανέρι οι γονείς του είχαν βαλμένα, σε αυτό ανήκουν όλα κληρονομικά. Μήτε σε τούτον, μήτε σε μένα. Ήταν στην πόρτα τη δική μου το πανέρι ακουμπήσει. Από τη στιγμή που έχει πανέρι και μωρό σε με χαρίσει, θέτει αυτόν πλέον εκτός της γονικής επιμελίας. Ως κηδεμόν που λειτουργεί και σαν δικλείδα ασφαλείας, οφείλω μέχρι να ενηλικιωθεί να του προσέχω και το βιός του. Μη χαθεί. Τα δαχτυλίδι, τα χρυσά τα σκουλαρίκια, τα είχαν βάλει για τα νέα σαν ρεβίκια. Επισημαίνω. Το μωρό είναι αγνώστου προελεύσεως ταξικής.
αστικής. Σαν μεγαλώσει, ίσως μπορέσει να ανεβεί κοινωνικά. Κι αν οι γονείς του είναι από τζάκι τελικά, τι φυσικότερο μαζί τους να βρεθεί σε πάρτι συμπτωματικά. Από την βρίσκει φυσικά. Και τούτα τα χρυσαφικά αποτελούν της αναγνώρισης λαμπρός σερτιφικά. Πόσες φορές κοιμήλια οικογενειακά δεν δώσαν λύσεις σε μπερδέματα φρικτά και τραγικά. Αδέρφια βρίσκουν τα αδέρφια χαμένα, μάνες γνωρίζουν τα παιδιά τους τα κλεμμένα. Προσωπικό πράγμα που ξένο χέρι αρπάζει, σε ποιον κίνδυνο τον φθήτορα του βάζει. Τα έχουν γράψει ποιητές με κάποιο κύρος. Και όπως λέγει και ο Σεξπύρος. Ο Σεξπύρος. Τι λέει ρε. Και ένα μαντίλι ακόμα φτάνει για να στηθεί ικτρά πλεκτάνει. Το κλέβει ο εσχρός κι ύστερα λέει πως το έχει βρει σε ένα στρατόνα. Και στραγγαλίζει ο σκυλάραπας στη δόλια της δαιμόνα. Τι θρίλερ κι αυτό. Άκου φιλέρια. Όταν πήρε το παιδί λέξη δεν είπες. Ομολογώ, ήταν λάθος μου. Ας πούμε, mea culpa. Είναι όλα κόλπα νομικά και παρλαπίδες. Ακούστε, κάθε σφάλμα διορθώνεται στο μέλλον. Πίπες. Πόσο γι' αυτό που μου ζητάει και θέλει πίσω να του δώσω. Είναι αδύνατο σε τέτοια σκευωρία να ενδώσω. Ή μέχρι τώρα πέσει η αστάση του δεν δίνει εγγύσεις. Θα πας να κρύψεις τα κοσμήματα κι ύστερα θα βγεις να πουλήσεις το βρέφος κύριος ή δε πού. Και σαν να βλέπω το παιδάκι σε διασταύρωση με άλφαξ και πανάκι. Πας να το κλέψεις το μωρό, να του τα πάρεις θέλεις όλα. Αγιογδίκη, αρπακτικό, ληστή, τσοβόλα. Τι το απόφαση καλή. Να προστατεύσει όχι εμέ, μα το παιδί. Από αυτόν μην το ληστεύει. Το αμφισβητεί αυτό κανείς. Είναι η απόφαση μου τόσο προφανής. Εσύ που πήρες το παιδί να πάρεις και τα ρέστα. Τι είναι αυτά. Αν είναι τούτη δικαστής αυτό δεν χέστα. Και ο Σολομών θα είχε να ζηλέψει από την τόση σας σοφία, Μανταμίτσα. Merci. Εμένα με χρειάζεσαι που έχω μια δουλίτσα. Πας κυρά μου μάνι, Κεράκι και λιβάνι. Στο άξις λύση δηλαδή, έτσι μου βγάλεις αποφάσεις. Πού είναι τα χαρτόσημα, πού είναι οι στάσεις. Να κάνω έκθεση, να πάω να δικαστώ σε ένα χωριό της Αμοθράκης. Τη μια φορά να λείπω εγώ, την άλλη πάλι ο Γκιονάκης. Τα δικαστήρια να έχουν στάση εργασίας και να ορίσουμε δικάσιμο για μια ημέρα αργίας. Στο Προεδρείο να καθίσουμε 2-3 από τους δικούς μας. Να μην καλέσουμε νομότυπα εμείς τους μάρτυρούς μας. Αναβολή, η Πασαρία να κοπάσει, να έρθουμε σπίτι κάποιο βράδυ, να σε λαδώσω, να το λάδι, να το μέτωπο ψηλά, πολιτισμένο, γιατί δεν θα σκάσει. Λοιπόν, ετούτος μου τι δίνεις. Θα σου μανίτσα μου να σου το εξηγήσω. Οι ανθρώποι τα άφησαν σε μια που είχαν τη εμπιστοσύνη. Πώς θα το δώσω εγώ σε αυτόν δίχως να τους ερωτήσω. Να σε μου μια αναβολή για να τους βρω και να τα πούμε. Για να συμφωνήσουμε να είμαστε μωρέ, να χαθούμε. Οι αποφάσεις να εκτελούνται αυθόρυ και παρακρίμα. Δεν τα έχω πάνω μου. Τα έχω αφήσει σπίτι. Τι κρίμα. Στάσε δε πάπουνε δροσιά να μην μου τρέχεις μες στον έπος. Τέτοια με σπίτι ένα λεπτό. Βρε εσύ σου έφυγε το βρέφος. Κατερχάρη, την αυτά που λες. Δεν τα έχεις μέσα αυτό το τσίτι. Εσύ δεν άφησες ποτέ μήτε πορδί μέσα στο σπίτι. Μωρέ τι το ήθελα εγώ με δικαστές να παραπλέξω. Γρήγορα άνοιξε το στόμα. Γιατί τη γλώσσα βγάλει την έξω να δω μην έκρυψες κανένα διαμαντάκι. Κάτι μου γυάλιξε στο στόμα. Έχω ένα χρυσαγοντάκι. Αχ, οδοντίατρο που θέλεις ρε κεφάλια. Πω. Κοίτα εδώ ρε μια κουφάλια. Όλα. Να το και κάτω από την κολάτσα με την κρύβη σαν με σκάσεις. Το πισινό μου αδερφέ. Τι έχει να ρίξα. Τις βάσεις. Που τα έχει πρίξει ο αλητήριας. Μα θα μου καθερώσει. Θα με σκιάσου ρε. Και σαν αυτό το βρέφος μεγαλώσει θα του τα πω για τούτα που σου έχω δοσμένα. Τα έχω γραμμένα σε κατάλογο και είναι αριθμημένα. Όλο τον κόσμο να γυρίσεις, τέτοιο ακαμάτι κι άθλιο μάγειρα, δεν θα συνεχίσει. Χυμένα λάδια και βρωμιά και τσαπατσούλα και το φαΐ. Σκέτια να βούλα. Κοίτα βραχιόλι. Μενταλιόν. Κοίταξε πρόμασα. Δεν είναι βρέφος του το δω. Είναι εικόνισμα με τάματα. Δεν στα κλείδι. Είναι η πέτρα του δεμένη με τεσά. Ποιος είναι αυτός? Η γειτονιά της Σαράκη. Κοίταξε σκάρισμα που δείχνει ένα ζωάκι. Απ' του ζολά τα πάνε. Όχι, από το μπουράκι. Πού το έβασε το κύριο? Ποιο? Κάτι σε ρώτησα, μην κάνεις το χαζό. Γιατί